Πολύ όμορφο θέμα που διαλέξαμε για εσάς. Εγώ θα ήθελα από μικρό παιδάκι να μπορέσω να μπω και να κοιμηθώ ένα βράδυ μέσα σε ένα δεντρόσπιτο. Τα έβλεπα στα κινούμενα σχέδια. Ο Γουίνι το αρκουδάκι, ας πούμε, σε δεντρόσπιτα κοιμότανε. Κι όμως ένας συμπολίτης μας, ο κύριος Κοσμάς ο Παφίτης, έχει κάτσει εκεί στην Πρέβεζα και έχει φροντίσει να φτιάξει δεντρόσπιτα σε 4-5 δέντρα που έχει εκεί στον κήπο του και να φιλοξενεί φίλους του εκεί. Να κάθονται το βράδυ να κοιμούνται μέσα. Υπερπολιτελή όμως δεντρόσπιτα. Οι φίλοι του. Σε τι δέντρα? Πεύκα. Σε πεύκα. Πολύ όμορφα δεντρόσπιτα. Να τον δούμε. Γεια σας κύριε Παφίτη, καλημέρα σας. Καλημέρα από την όμορφη Λιόλου στην Πρέβεζα. Τι ομορφιά είναι αυτή που μας δείχνετε. Καλημέρα. Καλημέρα στους τηλεθεατές. Γιατί να μείνω, κύριε Παφίτη, σε ένα δεντρόσπιτο? Όποτε θέλετε, ευχαρίστως να έρθετε να το φτιάξουμε, να έρθετε να μείνετε. Όμορφο είναι μέσα, πολύ, έτσι δεν είναι? Δηλαδή αυτό που βλέπω απ' έξω είναι παραμυθένιο. Πρώτα απ' όλα, σε τι δέντρο είναι στερεωμένο? Γιατί ρωτούσε εδώ η Μίνα, αλλά νομίζω πεύκο. Εγώ είπα, δεν νομίζω ότι είναι πεύκο αυτό. Όχι, αυτά που βλέπετε τώρα είναι βραχικύττονες. Αυστραλέζικα δέντρα, και το πρόβλημά τους είναι ότι επειδή είναι αντίστροφα ο χρόνος, τον Ιούνιο ρίχνουν το φύλλωμα, γιατί νομίζουν ότι είναι φθινόπωρο, αλλά τώρα εντάξει το ξαναβγάλαν φρέσκο. Και τι αυτό το δεντρόσπιτο τώρα έχει μέσα ρεύμα, τι ανέσεις έχει? Ανέσεις. Πού θα μείνω τώρα, εγώ είμαι μεγάλη γυναίκα, κύριε Παφίτη, θέλω και δύο ανέσεις. Ενός ξενοδοχείου δεν μπορεί να έχει, αλλά εντάξει έχει ρεύμα το οποίο τροφοδοτείται από φωτοβολταϊκά. Τρεχούμενο δροσερό νεράκι. Να πάμε σε ένα άλλο που είναι πάνω σε πεύκο να σας δείξω αν θέλετε. Ναι, θέλετε να μπούμε και λίγο μέσα? Ναι, ελάτε. Για να μπούμε μέσα για να δω εγώ τώρα τι γίνεται. Οπτικά πάντως είναι όμορφο να είσαι σε ένα τέτοιο χώρο, με τέτοια ξύλινα σπίτια, έτσι, δηλαδή σε βάζει σε πολύ φυσικό περιβάλλον. Να χτυπήσουμε το κουδούνι. Μάλιστα. Αυτό είναι εμπνευσμένο από τον άνθρωπο των δαχτυλιδιών. Ελάτε μέσα. Για να δούμε. Δροσερό είναι, κύριε Παφίτη? Δροσερό, ναι, το δέντρο μέσα όπως βλέπετε. Έλα ρε, είναι πολύ όμορφο και βλέπεις και τον κορμό του δέντρου μέσα. Ναι, αφού στηρίζεται πάνω στο δέντρο εξ ολοκλήρου. Άρα, έχει ο χώρος εκεί που είστε, ας πούμε, είναι το καθιστικό? Για ξαναγείστε μας. Ναι, εδώ είναι το τραπεζάκι, το καθιστικό. Έχει παράσχει. Και στο πάνω όροφο έχει ένα κρεβατάκι. Και συνάσαμε στην ναι. Μπορεί κάποιος φιλοξενούμενος, όπως εσείς ας πούμε, να έρθετε να μείνετε. Το αρέσει στους φίλους σας και στην οικογένειά σας, κύριε Παφίτη? Κοίτα, ωραίο κρεβάτι εδώ, διπλό βλέπω, πολύ όμορφο. Αρέσει στον κόσμο. Τώρα στον Καύσωνα, η οικογένειά μου το απόλαυσε. Ναι. Περάσατε τον Καύσωνα εκεί. Όποτε κάνει σεισμός και Καύσωνες, ακόμα στα δεντρόσπιτα. Για το χειμώνα πάντως δεν είναι, από ό,τι καταλαβαίνω. Το χειμώνα όχι, γιατί δεν έχουν μόνος. Δεν έχετε, βέβαια. Το φωτοβολταϊκό δεν μπορεί να σηκώσει τέτοια θέρμανση. Όμως για το καλοκαίρι να λες, εγώ θα πάω στο εξοχικό μου το δεντρόσπιτο, είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πανέμορφη εικόνα που μας δώσατε. Ευχαριστούμε κύριε Παφίτη και μπράβο για τις κατασκευές σας. Ευχαριστώ πολύ, καλημέρα. Να είστε καλά, καλημέρα. Πάμε σε διάλειμμα. Ναι, επιστρέφουμε σε λίγα.